Πάμε Γιώργο. Πάνω, Αντώνη. Πάνω. Ανοίξτε να πάρουμε με γραμμές, παίξε! Πάνω, παίξτε γρήγορα! Αλλάξτε με, έτσι μπράβο, αλλάξτε μαζί τη σέντερ χώρο πάνω! Πάμε, δεν πειράζει, δεν πειράζει! Όλα, όλα! Κάτω, άσχε, άσχε! Μαζί! Μαζί, μαζί, κάτω, όλα, όλα! Τώρα, τώρα! Πήγαινε, πήγαινε! Πήγαινε, Γιώργο! Παρή, παρή! Τώρα να πάω, τώρα, Αντώνη, φεύγεις! Πήγαινε, στρατό! Απ' έξω! Μπράβο πάνω, πήγαινε, πήγαινε, παίρνα, παίρνα! Αντώνη, αρχίζει! Αλλάξτε μαζί, το δώσει, από μέσα. Τώρα έλα Αντώνη, μαζί! Πήγαινε, κόλλα στο παίξι, κόλλα στο παίξι. Μπράβο ρε Μάνη, μπράβο, αλλάξτε τα τσιράκι. Πήραμα, άκρες. Ρε Μάνη, Μάνη. Μπράβο, στάτο. Μάλις, Μάλις. Άκρες, άκρες παλικάρι μου, έλα. Να πάω, να πάω. Πήγαινε Αντώνη. Δουλεύει. Αντώνης, Αντώνης δουλεύει, Αντώνης δουλεύει. Αντώνης δουλεύει. Μην πας στράτο, μην πας στράτο. Μπράβο, τώρα πας, τώρα. Άντε ρε κατηράκι, εύκολα σε περνάει. Μαζί. Το είδες που σχολείο ρε το δίκημα. Άντε ξύπνα. Μαζί. Μαζί το. Ρε, γιατί κοιμάστε ρε. Γιατί κοιμάστε ρε. Κατηράκι, δεν σου φτάνει αυτό. Δεν σου φτάνει αυτό. Στο κίνα, παίξε. Άκρε. Να αλλάξω χώρο, να αλλάξω χώρο, να αλλάξω χώρο. Μπράβο. Μία Αντώνης και πιες. Τρέκτο, τρέκτο, τρέκτο. Μπράβο. Αντώνη, κάνεις τη ζωή σου δύσκολη. Πήγαινε κόλλα. Τώρα ανάμεσα. Πήγαινε ανάμεσα. Κάτω. Άντε ρε Αντωνάκη, Αντώνη μου. Άντε ρε Αντωνάκη. Πήγαινε. Τι κάνεις ρε Μάνη. Αντώνη. Πήγαινε. Τώρα, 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 Αντώνη. Πήγαινε μαζί, Αντώνη. Αντώνη. Πήγαινε. Κατσιλάκι, Παντέλο. Εκεί, ξανά Παντέλο. Η αγώνια του πλάτου σου, θα δώσει. Θα τους αγουστάρει. Τρία σου έχουν ρίσκει τον άξονα. Πήγε και δύο. Θεοδόσης, ανάμεσα, πάμε. Λεκολούδα. Ένας μένα. Έλα ρε Γιωργάκη, γραμμή αγόρι μου. Απ' έξω, απ' έξω, απ' έξω. Πιο γρήγορα, άρατε. Όχι, όχι στην δική πάνω, όχι στην δική μπράβο. Φύγε, φύγε. Παίξτε το γρήγορα. Στράτο, στράτο. Παίξτε αγόρι μου γρήγορα. Πήγαινε, πήγαινε. Τα αγόρια κάλυψε το δώσει, μπράβο.
πήγαινε! Κατζηράκης, σκέψου γρήγορα! Μπράβο Θάνο, διαγώνια, Πρέκας, κάλυψε τον μπάκ σου. Κάλυψε τον μπάκ σου, έτσι, μαζί. Μπράβο, δούλια ρε εκεί, τώρα πας, κόλλη. Πήρεμα, μία επαφή, πήγαινε. Μπαίνεις μπάλα, το πάντα σου βγάλεις πάλι. Σκέψου γρήγορα και πες τα μαζί. Είναι ψηλά, το παίρνω. Το ντουμπλάρω. Πήγαινε, διαγώνια μέσα σ' αρέσει, πήγαινε. Πήρεμα. Μείνετε μέσα η μπακ. Πάμε με Θεοδόση γραμμές. Είστε μέσα η μπακ, Καρατός. Πάμε. Και Ελένα. Νάτος πάλι. Ρε αγόρι μου, για όνομα του Θεού, τι κάνεις? Για όνομα του Θεού λίγο, συγκεντρώσου. Τι είναι αυτό εδώ που το κάνω? Πήγαινε. Καλό. Ανάμεσα μία παπή είναι εδώ. Τώρα. Ακολούθα πάνω. Πήγαινε. Μπράβο, εκεί είμαι. Πάνω. Γόλα. Μπράβο Στράτο. Μαζί του Σαρέ. Το καλύτερο Στράτο, μπράβο. Τώρα μαζί Στράτο. Μπράβο Κατζηράκη, μπράβο. Στράτο. Βλέπεις μπάλα, παίξτε μετά γρήγορα. Αλλάξτε Φάνος. Έλα ρε Παντελό, τα χέρια λάθος. Στροφές. Πήγαινε Κατζηράκη. Ήρεμα διαγώνια. Μπράβο. Ρε Αντώνη, πού είσαι ρε αγόρι μου? Πήγαινε στα τοκιά ανάμεσα. Μαζί. Άκρη. Γιατί άκρη. Θα βάλω. Ρε. Κοίτα ρε. Ποιο μπρέκανε. Και άκρες. Μπράβο. Να αλλάξω χώρο. Όχι, Παντέλο με χαμ. Αντώνη, βοήθεια στην πίεση, Αντώνη. Πιο κοντά οι παίκτες. Κάλυψε. Βρεκάς, γραμμή και ελεγχόμενα. Παρατός, από μέσα. Σαρή, έχετε δει εδώ τι γίνεται. Μοιράστε. Ήρεμα. Παίξε. Ήρεμα. Πάμε κόρνερ. Έριξε πάλι μια κόντρα. Σύμπλε λίγο. Πήγαινε μαζί. Τρέχω. Με Αντώνη. Αν δεν σφυρίξει δεν σταματάτε. Έχει offside, βέβαια. Αν δεν σφυρίξει δεν σταματάτε. Πλάτη, Αντώνη. Μπράβο. Να αλλάξω χώρο. Πήγαινε πάνω. Κάσιμο.
μένα, πάνω. Κλείστε, διαγώνια. Πήγε πλάτη. Καλό ήταν. Άγγελος, κλείστε όταν κλείνουν τα μπαν. Πάμε εκεί, πάμε. Στράτο κοντά. Όχι ο Στράτος εκεί. Πήγαινε πάνω. Μπράβο. Πήγαινε ανάμεσα, Κατηράκης ανάμεσα. Ο Θάνος πάει εκεί, Όχι εσύ. Πήγαινε πάνω. Τώρα, μπράβο. Μπράβο. Δεν περπόκινε. Δεν πειράζει, παιδιά, δεν πειράζει. Κόλλα. Για μένα, ρε. Κόλλα. Πάνω! Μην φεύγεις εσύ Κατηράκη. Μαζί, μία επαφή. Μάλις! Μπράβο, μπράβο. Παίξτε. Παντελή, κάνεις συνέχεια. Παντελή, το πλάι συνέχεια το πέσαι. Κλείστε. Αλλάξει το χώρο. Μπράβο ρε Πάνω σπάκι. Οδήγα και βρέκα στον Εύα. Μην βιάζεσαι, έχω παίκτες. Κατηράκη. Ανάμεσα, σκάσιμο. Μπράβο ρε Σαρέ. Να αλλάξω χώρο. Έλα, Άγγελε. Ανάμεσα, κάτω. Κάλυψε τον να. Παίξε. Πλάτη. Κάνω. Να αλλάξει. Όπα, Οδήγα στον χώρο. Μπράβο, σωστό, δεν πειράζει. Άγγελε. Μπράβο ρε πάνω. Τώρα πάνω. Άντρες Άγγελος. Πήγαινε μαζί. Τώρα. Μία επαφή. Μαντέλο. Κλείσε. Θα δώσει κάτι στο μπάξι. Μπράβο Σαρή. Ξανά. Κατηράκη μέσα. Κατηράκη. Μαζί, ήρεμα. Οδήγα παίξε. Παίξε. Τρέκτο. Έλα ρε. Βρέκο. Καλό χτύπημα ρε. Το απευθείας, θα σου είπα ότι σταματήσει να μην είναι. Να ξέρεις τι παιχνίδι είναι αυτό. Ο Μενίδης είναι το νούμερο που έχουμε χάσει να φορά. Μην τα ακολουθώ πάνω. Ρε, ο Μενίδης είναι Εκεί είναι και αυτό. Καλό βρήκα, δεν πειράζει λίγο. Με γκολ. Ανάμεσα Στράτο. Στράτο. Μπράβο. Σούτα ρε. Γκολ. Το καλά Άγγελε. Πάμε του Λέβη. Στράτο. Τώρα πάνω. Άγγελε, άλλαξε μέσα. Μπράβο Παντέλο. Έλα ρε, τι είναι αυτή. Άγγελος ακολούθα. Δεν έχει χτυπήματα αυτά.
Σκάσιμο! Μπράβο, Σαρή! Μπράβο, δεν σε δώσει. Δεν χτυπήματα. Άκρε, Στάνιος, ένα. Στάνιος! Αυτό καλό, παίξε μαζί. Θα παίξεις εδώ. Άμεψε! Εμένα. Βήματα πίσω, σκάσιμο. Τώρα να πάω, τώρα πάνω, πήγαινε. Πολλά κόψη. Σταμάτα ρε. Έλα. Πήγε μια αγώνα, πάνω κοντά, μπράβο Στράτο. Μην πλαγιάζεις Στράτο. Ήρεμα. Μην πλαγιάζεις. Κόλλα ρε, αλλά που και πήγονα. Αυτή του. Μία επαφή, μία. Οδήγα. Αυτό κάνω. Κοντά του, ανέβα. Μπράβο ρε πάνω. Μπράβο ρε πάνω. Πήγαινε. Κάσιμο. Έλα. Πήγαινε Ανατός. Μαζί. Μπράβο. Ήρεμα. Τι έκανε. Εντάξει, έλα. Σ' αρέσει. Τι πας να κάνεις υποδοχή εδώ. Τι πας να κάνεις. Τι τρίσσεσαι σε εσένα τον εαυτό σου το λες. Φώναξε ρε. Κοίτα εδώ. Φώναξε ρε άνθρωπε. Εδώ το τείχος. Έτσι, τρεις, έλα, μπείτε. Πάμε, έλα. Ελεγχόμενα στη γραμμή. Δυνατά. Σέρμα. Ελεγχόμενα στη γραμμή. Ήρεμα. Ένα χτύπημα γκολ. Και έχεις κάνει 10. Άντε τώρα, είναι δυνατός. Εντάξει, το δώσε. Ας το πάρεις. Αδικείτε τον εαυτό σας. Τον εαυτό σας αδικείτε. Βλέπει ότι σου λέω ότι σε παίρνει ο ύπνος. Στα λέω πριν γίνει. Πάμε, εδώ είμαστε. Κάσιμο. Πήγαινε μέσα. Έλα, συγκεντρωθείτε. Φρέκασου, φρέκησε. Πάμε. Να τους ένα μέσα. Μπράβο. Μπράβο, πάρα μου πέρα να βάλω. Γραμμές, κάτα. Έλα ρε Στρατό. Κατσιλάκι. Πήγαινε μέσα μείνε. Άρατος. Μέσα μείνε άρατος. Εκεί μαζί. Πέψε. Κατσιλάκι. Πάλι είναι το μυαλό σου και κολλάει από εδώ. Πήγαινε Σαρή. Μπράβο. Ήρεμα. Ρε άνθρωπε, δεν έχεις πολλές πολυτελικές. Και εμείς αυτό είναι το 8. Θα το πω εγώ. 8. Πρώτη φάση ρε, κοίτα να παιδί ρε, πρώτη φάση. Πρώτη φάση ρε, τα φιλόδια κάνει και με 10 μέρες. Να πάρω, Σαρή μέσα, πάμε. Πήγαινε μαζί Στάθος. Όποιος την έδωση. Ανάμεσα Σαρή. Μπράβο Άρατε, μπράβο. Παίξε Άρατος, παίξε. Να αλλάξω. Τώρα διαγώνια. Διαγώνια ρε Μάνι. Βάλτα. Άκρες Στάνος και βγες. Μπράβο Μάνι. Μπράβο Πάνο. Αλλάξω χώρο. Αγγελέ, δεν παίξεις μέσα. Παίξε. Αλλάξε Πάνο. Άντε ρε Άγγελε. Όχι, τον Άγγελος είναι. Τι κάνεις ρε αγόρι, τι κάνεις ρε Άγγελε. Πήγαινε, να πάρω και να παίξω. Μπράβο Θεοδόση.
Πήγαινε το. Πήγαινε. Κάσιμο. Κάσιμο. Μπράβο Στράτο. Μπράβο αγόρι μου. Πήγαινε. Πήγαινε Άγγελε. Πήγαινε ρε Άγγελε. Μπράβο. Μπράβο. Πρέπει να στο πάω εδώ. Έλα πάνω βοηθά. Πήγαινε. Τώρα. Εύκολα σε περνάει. Πήγαινε. Κόλλα στο παίκτη. Παίξτε γρήγορα. Έλα μέσα θα δώσει. Κάλυψε τον να δώσει. Μου τώρα σήμερα. Μπράβο. Ρε εσύ. Φεύγει ο Πόπ και μένεις εδώ. Μπράβο, να φύγω. Πάμε. Μία επαφή. Αυτό λέω, ότι δεν είναι στα κατζεράκι που είναι. Τι λέει, δηλαδή. Πλάτη, Θάνος και Θεοδόση. Ακολούθα, Σαρή, ακολούθα. Μία. Τι. Μέχρι να έρθουμε.